Η κατάρα του υπτάμενου Αλβανού, μέρος δεύτερο. Βαριέμαι. Ενδιαφέρον. Κι εγώ! Σύνεσαι να παίξουμε και να κάνουμε μαλακίες μες στην αποθήκη του Γκαβλαμάρη. Στην αποθήκη του Γκαβλαμάρη! Ένα πράσινο πράγμα! Τελικά είναι κόκκινο, αλλά τι φάση. Δεν ξέρω, Πάτρικ. Στα χέρια μου, τα νύχια μου, στα χέρια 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 μου, σε γλαπώ. Ο Γκαβλαμάρης, τη γαμίσαμε. Τα χέρια μου, τα χέρια μου, στα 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 χέρια μου, σε γλαπώ. Πού είναι το μυστρί μου? Σουγαράκι, Ναι, Πάτρικ. μυστρή είναι αυτό. Ναι, Πάτρικ. Ορίστε, το βρήκα. Μη μας γαμίσεις, καλαμάρι. Βαριόμασταν. Θέλουμε να παίξουμε το... Με αυτό το κόκκινο μπιθιμπίδι. Άχι, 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 άχι.